Στο προηγούμενο επεισόδιο μιλήσαμε για την θέση των ζώων και της κατανάλωσης τροφών ζωικής προέλευσης στις μεγαλύτερες σε αριθμό πιστών θρησκείες του κόσμου. Σήμερα θα ασχοληθούμε με την θέση των μη ανθρώπινων ζώων στον χριστιανισμό και την σχέση του με τον βεγγανισμό. Γεια σας! Καλώς ήλθατε στο Social Spirit Greece, στο κανάλι που συζητούμε θέματα από την καθημερινή ζωή, θέματα που αφορούν τον πολιτισμό και την κοινωνία μας και σχετίζονται πολλές φορές με τη θρησκεία. Σήμερα ο χριστιανισμός αριθμεί περίπου 2.400.000.000 πιστούς σε όλο τον κόσμο, μοιρασμένους σε ομολογίες και εκκλησίες όπως οι Ρωμαιοκαθολικοί, οι Προτεσταντικές και οι Ανατολικοί Ορθόδοξοι. Τα μη ανθρώπινα ζώα για τον χριστιανισμό είναι αναπόσπαστο μέρος της δημιουργίας, όπως φυσικά και ο άνθρωπος. Ας δούμε λοιπόν πρώτα την σπουδαιότητα της δημιουργίας συνολικά για τον χριστιανισμό και έπειτα των μη ανθρώπινων ζώων. Όπως είπαμε στο προηγούμενο επεισόδιο και όπως διαβάζουμε στο πρώτο κεφάλαιο του πρώτου βιβλίου της Παλαιάς Διαθήκης, την Γένεση, η δημιουργία πλάστηκε από τον Θεό Δημιουργό δίχως ψεγάδι, ειρηνική και αρμονική. Όλα τα όντα συνυπήρχαν και συμβίωναν χωρίς πόνο, φόβο, φθορά, βία και θάνατο. Ο άνθρωπος ορίστηκε από τον Θεό ως φύλακας και φροντιστής της. Η διαταραχή των σχέσεων του ανθρώπου με τον Θεό, με ανθρώπινη υπαιτιότητα και η ακόλουθη απομάκρυνσή του άλλαξε τα πάντα. Ο πόνος, ο φόβος, η φθορά, η βία και ο θάνατος ήταν τα αποτελέσματα. Όχι μόνο για τον άνθρωπο, αλλά για όλα τα όντα και για το σύνολο της δημιουργίας. Παρόλο που η πτώση άλλαξε τη δημιουργία, ο άνθρωπος δεν απαλλάχθηκε από το καθήκον που του ανατέθηκε, να προστατεύει και να φροντίζει τη δημιουργία. Ένα καθήκον που όχι απλώς δεν το εκτελεί, αλλά εγκληματεί, καταστρέφοντας την φύση και διεξάγοντας μια αληθινή γενοκτονία εις βάρος όλων των ζωντανών πλασμάτων. Η ανθρωπογενής περιβαλλοντική καταστροφή δεν είναι μόνο η κλιματική αλλαγή που προκαλεί η ανθρώπινη δραστηριότητα, ούτε μόνο η μόλυνση της ατμόσφαιρας, των υδάτων, του εδάφους και οι πυρκαγιές των δασών. Είναι και η εξαφάνιση εκατομμυρίων ειδών ζωής, η εκμετάλλευση, ο πόνος και ο θάνατος των μη ανθρώπινων ζώων. Η χριστιανική οπτική στα παραπάνω δεν είναι ενιαία, αλλού την συναντούμε ως ανθρωποκεντρική και αλλού ως βιοκεντρική. Αναλόγως δηλαδή του ποιο είναι το κέντρο της, ο άνθρωπος ή το φαινόμενο της ζωής συνολικά. Είναι γνωστή η παρερμηνία της εντολής του Θεού στον άνθρωπο για τη φροντίδα της δημιουργίας στη Γένεση. Δεν είναι λίγοι αυτοί που υποστηρίζουν ότι πρόκειται για διορισμό του ανθρώπου ως ιδιοκτήτη και επικυρίαρχου. Κάτι που όχι απλώς δεν ισχύει, αλλά πολλά σημεία στην Αγία Γραφή και στην Εκκλησιαστική Γραμματεία δηλώνουν το ακριβώς αντίθετο. Ο Θεός Δημιουργός είναι ο μόνος ιδιοκτήτης. Η Ανατολική Ορθόδοξη Θεολογία, λόγω της έντονης πνευματικότητάς της, έχει μία πλούσια και ολιστική θεώρηση, έχοντας τις ρίζες της όχι μόνο στην Αγία Γραφή, αλλά και στην σκέψη των πατέρων της Εκκλησίας, όπως ο Ισαάκ ο Σύρος και ο Σεραφείμ του Σαρόθ. Η Ανατολική Ορθόδοξη Θεολογία άλλωστε πιστεύει σε μία στενή σχέση μεταξύ Θεού και κόσμου. Η αγάπη και η αγωνία των πατέρων για το σύνολο της δημιουργίας και όχι μόνο για τον άνθρωπο βρίσκει πολλά σημεία με έναν πρόδρομο της δυτικής οπτικής, τον Φραγκίσκο της Ασσίζης, αλλά και με σύγχρονους δυτικούς θεολόγους όπως ο σπουδαίος Γερμανός Προτεστάντης θεολόγος Γιούργεν Μόλτμαν. Από τις πιο δυνατές φωνές μιας δραστήριας χριστιανικής οικολογικής συνείδησης είναι ο Οικουμενικός Πατριάρχης Κωνσταντινούπολης Βαρθολομαίος, ο οποίος έχει ονομαστεί και Πράσινος Πατριάρχης. Στον δυτικό κόσμο, ο Πάπας Φραγκίσκος συχνά ασχολείται δημοσίως, όπως και οι προτεσταντικές εκκλησίες με τους θεολόγους τους. Έντονη οικολογική δραστηριότητα έχει η Αγγλικανική Εκκλησία και η Αμερικανή Ευαγγελική. Ενώ οι χριστιανοί θεολόγοι συμφωνούν μεταξύ τους για το καθήκον του ανθρώπου απέναντι στη δημιουργία και στη ζωή, η ερμηνεία αυτού του καθήκοντος διαφοροποιείται αναλόγως της ανθρωποκεντρικότητας ή της βιοκεντρικότητας που επιλέγουν και βεβαίως αναλόγως της στάσης απέναντι στα μη ανθρώπινα ζώα. Η παραδοσιακή αντίληψη είναι ανθρωποκεντρική. Ολοένα και περισσότερο όμως εκδηλώνεται μια άλλη,
μια περισσότερο βιοκεντρική που προβληματίζεται για τις συνθήκες ζωής των μη ανθρώπινων ζώων. Τα μη ανθρώπινα ζώα δεν είναι άψυχα αντικείμενα στο έλεος των ορέξεων και των διαθέσεών μας. Σύμφωνα με τους πατέρες της Εκκλησίας διαθέτουν και αυτά ψυχή. Όχι ίδια με την ανθρώπινη, αφού ο άνθρωπος πλάστηκε κατ' εικόνα και καθομοίωση Θεού, όμως δεν πάβει να είναι ψυχή, έστω και διαφορετική. Και δεν μένουν εκεί. Συνεχίζουν λέγοντας ότι τα μη ανθρώπινα ζώα μοιράζονται την κοινή φύση όλων των ζωντανών πλασμάτων, ανθρώπινων και μη. Εκτός από ψυχή, διαθέτουν και λογική και μνήμη και συναισθήματα, όπως αγάπη, τα οποία εκφράζουν, και επιπλέον δεν αρνούνται το ενδεχόμενο της αιώνιας ζωής και για αυτά. Φαίνεται λοιπόν ότι στον μελλοντικό κόσμο, μετά την Δευτέρα παρουσία του Χριστού, την Ανάσταση των νεκρών και την τελική κρίση, ο άνθρωπος μάλλον δεν θα είναι μόνος του. Ο προπτωτικός κόσμος, η δημιουργία δηλαδή πριν την ανθρώπινη πτώση, θα αποκατασταθεί και θα ανακαινιστεί. Ο προφήτης Ισαΐας τον οραματίζεται με μια παραδεισένια εικόνα αρμονικής συμβίωσης ανθρώπινων και μη ζώων, χωρίς βία, χωρίς θάνατο και φυσικά χωρίς ζωοφαγία. Όπως ήταν η πρώτη δημιουργία, κάτι που δεν αναφέρει μόνο η γέννηση, αλλά και οι πατέρες, ένας εκ των οποίων ο Μέγας Βασίλειος. Ο Ισαάκ ο Σύρος, περιγράφοντας τον ταπεινό άνθρωπο, το πρότυπο δηλαδή του χριστιανού, του αποδίδει ένα σημαντικό χαρακτηριστικό: την σχέση αγάπης και πραότητας με τα μη ανθρώπινα ζώα. Το ίδιο αναφέρει και ο Σιλουανός ο Αθωνίτης. Στον Μεσαίωνα, το ρωμαιοκαθολικό μοναχικό τάγμα που ίδρυσε ο Φραγκίσκος της Ασσίζης, αυτό των Φραγκισκανών, ακολουθούσε και εξακολουθεί να ακολουθεί έως σήμερα μια αυστηρή χορτοφαγική διατροφή σε συμμόρφωση με τη διδασκαλία του ιδρυτή τους. Η παράδοση της χριστιανικής αυστηρής χορτοφαγίας ξεκίνησε στο πλαίσιο της νηστείας ως μέσο πνευματικής και σωματικής άσκησης, αλλά έφτασε πλέον να συνδέεται για πολλούς και με μια χριστιανική στάση αγάπης απέναντι στα μη ανθρώπινα ζώα. Η ζωοφαγία δεν υπήρχε στον κόσμο πριν την πτώση. Είναι ως συνέπειά της μια μεταπτωτική προσωρινή κατάσταση. Οι χριστιανοί δεν είναι υποχρεωμένοι από την Εκκλησία να σταματήσουν να καταναλώνουν τροφές ή να χρησιμοποιούν προϊόντα ζωικής προέλευσης. Σίγουρα όμως αντιφάσκει στην ιδιότητα του χριστιανού ο βασανισμός, η κακοποίηση και η δημιουργία συνθηκών που ευνοούν την εξαφάνιση των μη ανθρώπινων όντων. Αυτά δεν τα εγκρίνει ούτε η Εκκλησία ούτε η χριστιανική θεολογία. Ας κάνουμε τώρα τη σύνδεση. Αφού ο βασανισμός, η κακοποίηση και η ανθρωπογενής εξαφάνιση των μη ανθρώπινων ζώων είναι ασύμβατα με τον χριστιανισμό, όχι μόνο σε επίπεδο χριστιανικής οικολογικής συνείδησης, αλλά και στοιχειώδους χριστιανικής ηθικής, τότε πώς είναι συμβατή η εκμετάλλευσή τους και ο πόνος και ο θάνατος που φέρνει αυτή? Και ακόμη περισσότερο, από τη στιγμή που η επιστήμη και η τεχνολογία μας δίνουν τη δυνατότητα να την σταματήσουμε και να συνεχίσουμε να ζούμε όχι το ίδιο καλά, αλλά καλύτερα, και όχι απλώς στον ίδιο κόσμο, αλλά σε έναν ακόμη καλύτερο πια από αυτόν, ας το σκεφτούμε λίγο. Εδώ θα ήθελα να παρακαλέσω για την προσοχή σας προς αποφυγή παρεξηγήσεων και παρερμηνιών, μιας και δεν είναι λίγοι αυτοί που άλλα λες και άλλα ισχυρίζονται ότι άκουσαν για τους δικούς τους λόγους. Σε καμία περίπτωση δεν θέτω ζήτημα ηθικής ή άλλης αξιολόγησης και σύγκρισης μεταξύ ζωοφάγων και φυτοφάγων χριστιανών. Για πολλούς λόγους κάτι τέτοιο δεν θα μπορούσε να σταθεί. Εντελώς προσωπικά όμως, ερευνώντας συνεχώς, διαπιστώνω ότι από τη στιγμή που υπάρχει η δυνατότητα ευζοίας δίχως τον πόνο και την εκμετάλλευση των μη ανθρώπινων ζώων, κάτι τέτοιο σίγουρα κάνει τον κόσμο μας καλύτερο και σίγουρα δεν μου αφαιρεί κάτι ως χριστιανό. Αν θέλετε την άποψή μου, προσθέτει. Στην περιγραφή του βίντεο μπορείτε να βρείτε και τον σύνδεσμο για την σχετική διαδικτυακή συζήτηση που είχαμε με τον Γιώργο Αγγελάκο, τον Animal Rights Runners. Από τους πιο γνωστούς σύγχρονους εκπροσώπους μιας χριστιανικής θεολογικής σκέψης που υπερασπίζεται τα μη ανθρώπινα ζώα είναι ο Βρετανός Αγγλικανός κληρικός και καθηγητής θεολογίας στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης Άντριου Λίνθι. Ένας ιδιαιτέρως δραστήριος θεολόγος, ακαδημαϊκός, ακτιβιστής και υπερασπιστής των δικαιωμάτων των ζώων.
Στην περιγραφή του βίντεο μπορείτε να βρείτε το σύνδεσμο μιας καταπληκτικής διάλεξής του. Μια ακόμη σημαντική θεολογική προσωπικότητα και μάλιστα ορθόδοξη στον αγώνα για τα δικαιώματα των μη ανθρώπινων ζώων είναι η Βρετανίδα Κριστίνα Νέλιστ και ο επίσης Βρετανός Ορθόδοξος Μητροπολίτης Διοκλείας Κάλιστος Βέαρ. Άρθρα τους και ομιλίες τους μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα του Pan-Orthodox Concern for Animals, της οποίας το σύνδεσμο μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Μια χριστιανική οργάνωση με μεγάλο ενδιαφέρον και δράση για τα δικαιώματα των μη ανθρώπινων ζώων είναι η Βρετανική SARX. S-A-R-X. Τον σύνδεσμο για την ιστοσελίδα της μπορείτε επίσης να βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για μέρες σχετικά με αυτό το ζήτημα, αφού όσα λίγα είπαμε μόνο μια εισαγωγή θα μπορούσε να είναι. Δεν θα ήθελα όμως να σας κουράσω άλλο. Ελπίζω να σας έδωσα το έναυσμα και κάποιες πληροφορίες που μπορούν να βοηθήσουν στη δική σας έρευνα. Στα σχόλια μπορείτε μεταξύ άλλων να γράψετε τις δικές σας ερωτήσεις, πληροφορίες και απόψεις, για τις οποίες θα χαρώ πολύ να συζητήσουμε. Το θέμα δεν τελειώνει εδώ. Ελπίζω να κάναμε την αρχή μιας όμορφης επικοινωνίας και συζήτησης. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για ένα πολύ σημαντικό θέμα. Την σχέση του χριστιανισμού με τις μη ετεροκανονικές ταυτότητες φύλου και τους μη ετεροκανονικούς ερωτικούς προσανατολισμούς. LGBTQI+ άνθρωποι λοιπόν και χριστιανισμός. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και αν θέλετε να ενημερώνεστε για κάθε νέο επεισόδιο, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι. Σας ευχαριστώ πολύ και εις το επανειδήν.